Ωραία μου, Ηλία! Δεν κάνω το μέρο, κάνω το σίγουρα δεν είναι. Πάνω από 3.000 πήγα στο χώρο. Ωραία μου, θα βάλω και αποκλειστικό κιόλας. Παίρνε. Παραπάνω πρέπει το βρω εδώ. Και να πούμε ότι το άρμα αυτό δεν είναι μηχανοκίνητο, είναι ποδοκίνητο. Αυτό μπορεί να ξέρει μόνο. Είναι ποδοκίνητο. Μπορεί να ξέρει μαλάκα το